λοιπόν, ο νεαρός νυμφεύτηκε τη γλυκύτατη παραδουλεύτρα, έστειλε την αγαπημένη του αγελάδα στον ταύρο του χωριού. Μάλιστα, μιλόρδ. Εκείνο το βράδυ που λες, θα γινότανε μια διπλή σμίξη ψυχών. Ο νεαρός με την ύφη του και ο ταύρος με την αγελάδα. Ήθελε, βλέπετε, να συγχρονίσει την εγκυμοσύνη των δύο γυναικών του. Ωστόσο ο νεαρός περίμενε πολύ καιρό και η γυναίκα του γέννησε. Η αγελάδα του όμως δεν έλεγε να γεννήσει. Περίμενε έναν χρόνο και έναν χρόνο μετά είχε χάσει κάθε ελπίδα. Και τα έβαλε προφανώς με τον ταύρο του χωριού. Ο ταύρος ή το ανίκανο. Έτσι έλεγε όλο το χωριό. Όμως ο ιδιοκτήτης του ταύρου υπερασπίστηκε την τιμή του με νύχια και με δόντια. «Δεν είναι στήρος ο ταύρος μου», έλεγε. «Η γυναίκα σας γέννησε?» «Ναι», λέει ο νεαρός. «Το παιδί έχει μαλλιά?» «Ναι, είναι όσο μαλλιαρός εγώ και εγώ έχω να ξυριστώ 3 εβδομάδες». «Τότε μην τα βάζετε με τον ταύρο μου, διότι είναι τόσο καρπερός που θα έχριζε αξιοτέρη για την ίδια την Ευρώπη». «Μάλιστα, σας παρέδωσε το ποδητό όπως χαράκι και έκαμε τη δουλειά του. Μόνο που την έκαμε με τη γυναίκα σας». Δηλαδή ο ταύρος δεν πλάγιασε με την αγελάδα, αλλά με τη γυνή του νεαρού. Ακριβώς. Μα είναι αδύνατο, μιλόρδε, μια γυνή να κυοφορήσει με ένα μοσχαράκι. Εσύ λες πως είναι αδύνατο, εγώ λέω πως έχει να κάνει με τον κάθε ταύρο ξεχωριστά. Δηλαδή, με αυτή τη λογική, αν πάρουμε 5 ανθρώπους που θέλουν να καστρώσουν μια αγελάδα, οφείλουμε να αναρωτηθούμε ποιος από αυτούς μπορεί να το καταφέρει και όχι φυσικά αν η ίδια ιδέα είναι εφικτή. Ακριβώς! Μόλις ανακαλύψατε την μοναδική αλήθεια. Γνωρίζετε το στρατηγό Πέρδικα, μιλόρδε? Το Μακεδόνα. Το Μακεδόνα. Μα και φυσικά και το γνωρίζω. Λοιπόν, είχε πει ο Πέρδικας κάτι πολύ παρόμοιο. Αν το πιστεύεις, μπορείς να το κάνεις. Μα τι σύμπτωση! Αυτό σου λέω τόση ώρα. Στην υγεία του Πέρδικα, λοιπόν. Μην ξεχνάτε όμως, μιλόρδε, πως ο Πέρδικας δολοφονήθηκε στη σκηνή του από τους κοντινότερους του φίλους. Μα το Θεό, αγαπητέ, γιατί να το πεις τώρα αυτό? Ξέρω, εγώ φαντάστηκα πως αν ο Πέρδικας είχε ανακαλύψει τη μία και μοναδική αλήθεια, θα είχε γκαστρώσει μια γελάδα αντί να φάει 8 μαχαιριές στο λαιμό. Μάλιστα. Είναι έτοιμο το τυφέκιο? Μάλιστα, μιλόρδε. Επομένως μπορούμε να ξεκινήσουμε. Πραγματικά, μιλόρδε, δεν ξέρω αν είναι καλή ιδέα. Είναι θεσπέσια ιδέα. Δεν ξέρω αν φέρει κάποια αλήθεια του τη ιδέα. Φέρει όλη την αλήθεια του τη ιδέα. Ομολογουμένως, πολύ απλά δεν βρίσκω κάποιο νόημα. Τη βρίσκω μάλιστα λίγο. Ομολογουμένως, δεν βρίσκω κάποιο νόημα. Δεν τη βρίσκω πολύ καταστροφική. Είναι μια ιδέα αυτό που θέλετε να κάνετε. Είναι μια ιδέα μη πραγματώσιμη. Κι όμως, θα σου αποδείξω τη θεωρία μου. Απλά μοιράζομαι τις σκέψεις μου. Τι? Σιωπή. Την άκουσες? Ακούγεται η νεκρική σιγή. Τώρα φίλτατε, γίνεστε χλιαρός. Σπεύσαμε, σπεύσαμε. Λουσμένοι με του Νείλου τα αρμηρά νερά, ο Πέρδικας και η στρατιά του εφόρμησαν γενναία και επί τόπου ποδοπατήθηκαν από 80 πελώρια παχύδραμα. Κάπου τόσα μετρά ο Θουκυδίτης, μιλόρδε. Οι υπόλοιποι του πεζικάρι κατασπαράχθηκαν φυσικά από τα ανθρωποφάγα του Νείλου Ερπετά. Μάταια κολυμπούσαν να ξεφύγουν από την καταδίκη τους, ναι. Και ποιος επίγονος στέφθηκε τελικά με τις δάφνες της νίκης, μα και φυσικά ο Πτολεμαίος. Διαρωτώ με λοιπόν, μιλόρδε, εσείς Δαβίδ, το θύραμα Γολιάθ, ψαχουλεύετε ψήλου στάχυρα. Αλλά σε αντίθεση με τον Πέρδικα, εσείς δεν διαθέτετε ούτε ελπίδα, ούτε πεζικάριο. Σας ρωτώ λοιπόν, λαμβάνοντας υπόψη όλα τα τεκμήρια στη διάθεσή μας, γιατί τριγυρνάμε τα μαύρα μεσανυχτά στο δάσος?
Δεν υπάρχει εγγύηση, μιλόρδε. Μάλιστα, τώρα που το σκέφτομαι, δεν υπάρχει ούτε σημάδι, ούτε ίχνος, ούτε κάποια χτίδα που να φωτίζει κάποιο ενδεχόμενο επιτυχίας. Σκεφτείτε το, μιλόρδε. Η φύση κοιμάται. Την ώρα που εμείς έχουμε αποφασίσει να δράσουμε, όλο το δάσος εκμεταλλεύεται την άκρως φυσική ώρα ανάπαυσης. Εμείς γιατί πάμε ενάντια στη φύση, μιλόρδε, και κυνηγάμε την ώρα που δεν ξέρω θα πρέπει να κοιμόμαστε και να ονειρευόμαστε ή τουλάχιστον να κοιτάμε το ταβάνι του δώματός μας και να σκεφτόμαστε τι θα κάνουμε την επόμενη μέρα. Μάλιστα τώρα που το σκέφτομαι, θαρώ πως αν τούτη την ώρα, περασμένα μεσάνυχτα όπως το κόβω, καθόμασταν στις κάμαρές μας, θα μπορούσαμε να προγραμματίσουμε ένα κυνήγι πολύ πιο αποτελεσματικό, μία ώρα πολύ πιο αρμοστή. Σας τα είπα αυτά πριν ξεκινήσουμε, αλλά εσείς το χαβά σας, μιλόρδε. Δρούμε ανώμαλα. Σας το είπα. Πάμε κατά της φύσης. Σας το είπα. Αλλά εσείς, σαν άλλος μεσσίας, αποφασίσετε να μου προτείνετε δρόμο δύσβατο. Δρόμο αποτρόπαιο. Δρόμο στρωμένο με τη σίγουρη αποτυχία. Και δεν λέω. Καλά έπραξε ο μεγαλοδύναμος. Και δυσκολότερο να περάσει ο πλούσιος στις πύλες του παραδείσου παρά η Κάμιλο στην τρύπα της βελόνης. Αλλά εσείς δεν προσφέρετε ούτε κατά διάνοια την υπόσχεση της ΕΔΕΜ. Κι εγώ σαν άλλος Πέτρος. Περιμένετε να μην σας αρνηθώ σαν ο Αλέκτορ 3 φορές λαλήσει. Και σαν έρθουν οι λεγεωνάροι να μην τους πω ναι. Το γνωρίζω το Δούξ. Αυτός μέτρεψε αυτό το παράλογο σχέδιο. Πραγματικά, μιλόρδε, και με τα συγχωρέσεως, αλλά αυτό προτείνεται είναι εντελώς ουτοπικό. Οφείλετε να διαθέτετε κάποιον κυνηγετικό ρεαλισμό. Σοφρονιστείτε, μιλόρδε. Δεν βλέπετε την τύφλα σας. Όπως καταλαβαίνετε, εδώ πέρα είμαστε στο δάσος και μπήκαμε μία πέρδικα! Όχι, δεν μπορούμε, Μιλόρδε, δεν μπορούμε να δείξουμε μία πέρδικα, Μιλόρδε, δεν μπορούμε να δείξουμε μία πέρδικα, Μιλόρδε. Εσύ δεν έχεις μεσικάριους για τον στρατηγό πέρδικα, ο στρατηγός πέρδικα, ο Μακεδόν. Ο στρατηγός Πέρδικας! Δεν θα βρούμε Πέρδικα! Θα στέλνουμε όλο το βράδυ με την Πέρδικα!